με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Θα σας δώσω εγώ μια πιο θεωρητική σκοπιά. Θα σας μιλήσω για μια θεωρητική οπτική που έχω αναπτύξει και στις διαπραγματεύσεις από κοινού με τον κύριο Καραμπατζό, που είναι φίλος και καθηγητής, επίκουρος καθηγητής στο τμήμα της Νομικής, η οποία βασίζεται και στον Αριστοτέλη και στον Καντ και στην επέκταση που έχει κάνει ο Χάμπερμας στο όλο το φιλοσοφικό πεδίο του Καντ. Θα σας μιλήσω λίγο για το win-win, στο οποίο αναφερθήκαμε και λίγο πριν, και θα σας πω πώς μπορούμε να πάμε πέρα από αυτό στη διαπραγμάτευση. Θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα με το τι δεν είναι το win-win. Γι' αυτό γιατί υπάρχει μια παρανόηση σχετικά με το τι είναι το win-win. Μπορεί να φαίνεται ότι είναι προφανές. Win-win τι είναι? Κερδίζουμε και οι δύο. Τι σημαίνει κερδίζουμε και οι δύο? Δεν είναι ότι συμβαζόμαστε αμοιβαία, ότι τα βρίσκουμε κάπου στη μέση. Δεν είναι, για παράδειγμα, ότι τα μοιράσαμε στη μέση και άρα και οι δύο πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι. Δεν είναι ούτε ότι είμαστε και οι δύο ευχαριστημένοι και φεύγουμε από ένα πεδίο διαπραγμάτευσης σχετικά ευχαριστημένοι. Δεν είναι ούτε ότι διαφυλάξαμε απαραίτητα τη σχέση μας και επειδή έχουμε διαφυλάξει τη σχέση μας, τουλάχιστον πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι, ακόμα και αν έχουμε χάσει στο πεδίο της διαπραγμάτευσης. Άφησα τίποτα. Ή τα απέκτησα όλα. Θα μου πείτε τώρα τι είναι το win-win. Πρέπει να έχουν κερδίσει και οι δύο, αλλά τι σημαίνει να έχουν κερδίσει? Πώς μπορούμε να δούμε αυτό λίγο πιο πρακτικά? Θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Πάει η κυρία στο παζάρι στα αριστερά να αγοράσει ένα χάλι, το οποίο θέλει να το αγοράσει στα 50 ευρώ. Η τιμή που το προσφέρει η πολίτρια όμως είναι 100 ευρώ. Επομένως ξεκινάει ένα παζάρι. Λέει, εγώ θέλω 50, λέει, δώσε μου 70. Έχουμε αμοιβαίες παραχωρήσεις. Κάθε παραχώρηση από τη μία πλευρά είναι απώλεια και κέρδος για την άλλη, ταυτόχρονα. Ό,τι και να συμβαίνει εκείνη τη στιγμή, πάμε από τα 50 στα 70, το κερδίζει μεν η πολίτρια, το χάνει η αγοράστρια. Αυτή είναι μια κατάσταση την οποία ονομάζουμε win-lose. Η μία πλευρά κερδίζει, η άλλη χάνει. Και να φύγουν αμοιβαία ευχαριστημένοι από την τραπέζι διαπραγμάτευσης και να γίνει μια αγορά, δεν λέμε ότι εδώ έγινε ένα win-win. Πώς μπορεί να γίνει ένα win-win στην προκειμένη περίπτωση? Μπορεί, για παράδειγμα, η πολίτρια να πει, η αγοράστρια να την ενδιαφέρει να βρει και κάποιο καθαριστικό για το χαλί, το οποίο μπορεί να κοστίσει και 30 ευρώ. Και να πει η πολίτρια, έχω ένα καθαριστικό που μου έχει ξεμείνει, βασικά θα το πέταγα, δεν το χρειάζομαι καν, γιατί εγώ χρησιμοποιώ κάποια νέα καθαριστικά πια στα χαλιά που έχω εδώ. Οπότε θα στο δώσω, αρκεί να μου δώσεις 85 ευρώ από τα 70 που συζητούσαμε. Επομένως, κάτι που δεν ενδιαφέρει πολύ τη μία πλευρά, το προσφέρει στην άλλη, προσθέτουμε νέα πράγματα στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης και βρίσκουμε τρόπους να έχουμε αμοιβαία επωφελείς συμφωνίες. Αλλά με έναν τρόπο σχετικά αντικειμενικό. Να ικανοποιούνται τα συμφέροντά μας. Επομένως, το win-win είναι αμοιβαία ικανοποίηση συμφερόντων και αξιοποίηση στο έπακρο όλων των πόρων που μπορούν να τεθούν στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης. Έχει μια αντικειμενική διάσταση. Και αυτή η αντικειμενική διάσταση δεν προκύπτει τόσο πολύ από την πειθό ή τη ρητορική που συζητάμε, αλλά από την πλευρά των οικονομικών, η οποία συζητάει για το πώς μπορούμε να αξιοποιούμε με τον καλύτερο τρόπο τους περιορισμένους πόρους που υπάρχουν στην κοινωνία. Γι' αυτό και προσφέρει μια πολύ χρήσιμη οπτική στον χώρο των διαπραγματεύσεων. Τώρα, εγώ είχα τη δυνατότητα να κάνω ένα διδακτορικό κάποια στιγμή στις διαπραγματεύσεις και δεν πήγα στα οικονομικά, γιατί δεν με εξέφραζε αυτή η άποψη. Θεωρούσα ότι δεν είναι αυτός ο τρόπος που διαπραγματεύονται οι άνθρωποι.
αυστηρά στη βάση των συμφερόντων τους. Ήθελα να πάω πέρα από αυτό. Οπότε, ένα ερώτημα είναι αν οι άνθρωποι όταν διαπραγματεύονται και όταν διαπραγματεύονται προσπαθούν αμοιβαία να πείσουν η μία πλευρά την άλλη, αν το να χρησιμοποιούμε win-win επιχειρήματα, αν είναι πιστικό αυτό. Και σίγουρα είναι. Σίγουρα το να εστιάζουμε στα συμφέροντά μας και να προσπαθούμε να τα ικανοποιήσουμε από κοινού, μπορεί να είναι πιστικό στο τραπέζι διαπραγμάτευσης και να μας οδηγήσει σε μια επωφελή συμφωνία. Αλλά, μία από τις πρώτες δημοσίευσεις μάλιστα που έκανα σε αυτό το χώρο, το 2011, άντλησε από τη ρητορική του Αριστοτέλη, η οποία λέει ότι η αλήθεια είναι πιο πιστική. Και θα σας παραθέσω 3 αποσπάσματα από τη ρητορική του Αριστοτέλη. Οι άνθρωποι έχουν συνάμα από τη φύση τους σε μεγάλο βαθμό την τάση να αναζητούν το αληθές και ως επιτοπλίστων να βρίσκουν την αλήθεια. Η ρητορική είναι χρήσιμη επειδή τα αληθή και τα δίκαια είναι από τη φύση τους ανώτερα από τα αντίθετά τους. Τα αληθή και τα καλύτερα προσφέρονται από τη φύση τους ευκολότερα στο αντικείμενο συλλογισμού και είναι, για να τα πούμε απλά, πιστικότερα. Επομένως, υπάρχει από το πεδίο της ρητορικής η σκοπιά του Αριστοτέλη, η οποία μας λέει ότι ενδεχομένως και στο τραπέζι διαπραγμάτευσης συζητιζόμαστε εμείς με τον συνάδελφο τον κύριο Καραβατζό, ότι υπάρχει ένα πεδίο το οποίο μπορεί να πείσει στο τραπέζι διαπραγμάτευσης και μπορεί να φύγει πέρα από τα συμφέροντα, και αυτό είναι η αλήθεια. Και τι μπορεί να είναι αυτή η αλήθεια? Εδώ, σε αυτό το άρθρο, μιλάμε για τους κοινούς τόπους, που είναι ουσιαστικά δομές επιχειρημάτων, έτσι όπως τις αναλύει ο Αριστοτέλης. Και επιχειρηματολογία έχουμε συνεχώς στο τραπέζι διαπραγμάτευσης. Φανταστείτε έναν πολιτή, ο οποίος θέλει να υπερασπιστεί την τακτική του και ανέβασε τις τιμές. Και λέει, αφού τις κατέβασα εν καιρό κρίσης, γιατί να μην τις ανεβάσω τώρα που βελτιώνεται ενδεχομένως η οικονομία? Οπότε αυτή η κοινή τοπή και η κοινωνιολογία που χρησιμοποιούμε πολλές φορές είναι μια γέφυρα από αυτό που ξέρουμε τι συμβαίνει πραγματικά στο πεδίο της διαπραγμάτευσης αυτή τη στιγμή. Και μπορεί να σας φαίνεται έτσι θεωρητικό και να λέτε στην πράξη τα συμφέροντα θα παίξουν πάντα ρόλο. Θα σας παραθέσω ένα παίρνιο, το οποίο χρησιμοποιείται πολύ συχνά στον χώρο των διαπραγματεύσεων και τη θεωρία των παίρνιων, που είναι αρκετά καυτό θέμα αυτές τις ημέρες. Το παίρνιο είναι τελεσίγραφο. Τι είναι αυτό το παίρνιο? Έχουμε 2 άτομα που έχουν να μοιράσουν, για παράδειγμα, 100 ευρώ. Ο ένας κάνει μία πρόταση στο πώς θα τα μοιράσουν. Και ο άλλος θα το δεχτεί ή θα το απορρίψει. Και τελειώνει το παίρνιο. Δεν υπάρχει ιδιαίτερη διαπραγμάτευση. Αν το απορρίψει όμως, δεν παίρνει κανένας τίποτα. Οπότε πρέπει αυτός που θα προτείνει κάτι να σκεφτεί πολύ καλά τι θα προτείνει. Γιατί αν το απορρίψει άλλη πλευρά, δεν θα πάρει κανένας τίποτα. Για να το σκεφτείτε εσείς, αν βρισκόσαστε σε αυτή τη θέση, και αυτού που προτείνει και αυτού που δέχεται την πρόταση, τι θα κάνετε? Η θεωρία των προτιμιών έχει μια πολύ απλή πρόταση. Είμαστε όλοι ορθολογικά σκεπτόμενοι και θέλουμε να ικανοποιήσουμε τα συμφέροντά μας. Άρα τι? Το 1 ευρώ είναι καλύτερο από το 0. Τα 2 καλύτερα από το 1, τα 10 καλύτερα από το 3 και ούτω καθεξής. Αλλά πάω λίγο σε αυτό που είπα πριν. Το 1 είναι καλύτερο από το 0. Επομένως, αν δεχτούμε μια πρόταση 1 για εμάς και 99 για τον άλλον, κανονικά πρέπει να το δεχτούμε. Γιατί το 1 είναι καλύτερο από το 0. Αν θέλουμε να ικανοποιήσουμε το συμφέρον μας, αυτό πρέπει να κάνουμε. Σύμφωνα με τα οικονομικά και θεωρία των παιδιών. Και αυτό προτείνει η θεωρία των παιδιών ότι θα συμβεί. Στην πράξη, βέβαια, το κάνουμε αυτό στο εργαστήριο. Αν κάποιος προτείνει 1 ευρώ για σένα, 99 για μένα, μπορείτε να καταλάβετε και εσείς, αν βρισκόσαστε σε αυτή τη θέση, θα το απορρίπτατε. Πολλοί θα το απορρίπτανε. Και όχι το 1 ευρώ και τα 5 ευρώ και τα 10 ευρώ. Πολλές φορές συμφωνίες κλείνουν στα 25 ευρώ και πάνω. Και πολλοί βέβαια θεωρούν δίκαιο να δώσουν την συμφωνία 50-50. Να προτείνουν 50-50 και
και βέβαια γίνεται αμοιβαία αποδεκτό. Επομένως, αν σκεφτούμε αυστηρά με βάση τα συμφέροντά μας, πολλές φορές δεν λαμβάνουμε καθόλου υπόψη όλο αυτό το κανονιστικό πλαίσιο, τη δικαιοσύνη, την ηθική, την αλήθεια. Και αυτό είναι και κυρίαρχη, μάλιστα, προσέγγιση στον χώρο των διαπραγματεύσεων. Όσο και αν βλέπουμε συστηματικά ότι τα άτομα αποκλίνουν από αυτή την οικονομική προσέγγιση. Η κονσενσουαλιστική προσέγγιση που προτείνω εγώ, που βγαίνει από το consensus, μπορείτε να βρείτε και ένα επιστημονικό άρθρο που δημοσίευσα ουσιαστικά πριν από λίγες μέρες στο New Ideas in Psychology. Γενικά κινούμε μεταξύ ψυχολογίας και φιλοσοφίας. Consensus. Consensus είναι η ομοφωνία. Η συνένεση. Συνενετική προσέγγιση θα πει δηλαδή. Ναι. Είναι η προσέγγιση που εστιάζει στο τι φέρει συνένεση. Ναι. Για να το πούμε πιο. Δεν είναι ότι προτείνω ότι πρέπει να είναι συνενετικές οι διαπραγματεύσεις, αλλά ψάχνω να βρω τι είναι αυτό που θα προκαλέσει, θα μας φέρει τη συνένεση. Αυτή η προσέγγιση λοιπόν δεν εστιάζει τόσο πολύ στα συμφέροντα. Δηλαδή, αν πάρουμε ένα ζευγάρι. Δεν φαίνονται. Αν πάρουμε ένα ζευγάρι το οποίο θέλει να πάει σινεμά. Η γυναίκα θέλει να πάει να δει ένα δράμα και ο άντρας θέλει να δει μια κομμωδία. Και διαφωνούν. Ξέρετε, οι διαπραγματεύσεις είναι κάτι το οποίο κάνουμε καθημερινά στη ζωή μας και αυτό είναι ένα παράδειγμα γιατί κάνουμε συνεχώς διαπραγματεύσεις. Μπορεί να βρεθεί μια λύση μέσω των συμφερόντων. Δηλαδή, μπορεί να αλλάξει οι επιθυμίες κάποιος για να ικανοποιήσει την άλλη πλευρά και να βρουν μια συμφωνία. Αν περιμένουμε να αλλάξει τα γούστα ο ένας και ο άλλος, μέχρι να καταφέρουν να πάνε σινεμά, δεν θα πάνε ποτέ. Και ενδεχομένως θα διαλυθεί και η σχέση. Τι συμβαίνει λοιπόν, ποιο είναι το αντικείμενο της διαπραγμάτευσης, αν δεν είναι τα συμφέροντα. Ουσιαστικά είναι ένας κανόνας, ο οποίος θέλουμε να εφαρμόσουμε στη σχέση μας. Και συμφωνούμε, για παράδειγμα, θα πάμε αυτή την εβδομάδα να δούμε ένα δράμα και την άλλη εβδομάδα να δούμε μια κομμωδία. Μπορούμε να βάλουμε και άλλα κριτήρια. Να κοιτάξουμε τις αξιολογήσεις στο Αθηνόραμα και να δούμε ποιο έχει καλύτερη αξιολόγηση και να κρίνουμε βάσει αυτού. Καμία σχέση με το συμφέρον εδώ πέρα. Ουσιαστικά τι θέλουμε να κάνουμε. Να φτιάξουμε ένα αριθμιστικό πλαίσιο για την αλληλεπίδρασή μας, για τη σχέση μας. Να βγάλουμε κάποιους κανόνες, κάποιες νόρμες. Και με το που συμφωνούμε σε κάποιο κανόνα, αυτό δημιουργεί κάποια αμοιβαία υποχρέωση να εφαρμόσουμε αυτό το οποίο συμφωνήσαμε. Και αξιώσει από την άλλη πλευρά να ζητήσει, σε περίπτωση που θα παραβούμε τη συμφωνία μας, μα είπαμε ότι θα πάμε αυτήν την εβδομάδα να δούμε δράμα. Δεν μπορείς να πας πίσω στο λόγο σου. Οι αξιώσεις, οι υποχρεώσεις, οι κανόνες στην προσέγγιση που έχω αναπτύξει είναι το κεντρικό στοιχείο της διαπραγμάτευσης, όχι τα συμφέροντα. Πολλές φορές, βέβαια, μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα συμφέροντα για να πούμε ότι αυτό είναι αμοιβαία υποφελές, οπότε αυτό τον κανόνα πρέπει να εφαρμόσουμε. Παράλληλα όμως, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ηθικούς κανόνες για να πείσουμε την άλλη πλευρά. Και η πειθό είναι το ζητούμενο σε πολλές περιπτώσεις. Επομένως, η πειθό στο τραπέζι διαπραγμάτευσης δεν είναι μόνο αποτέλεσμα της εξυπηρέτησης συμφερόντων. Και εδώ το win-win μπορεί να είναι πολύ πιστικό. Αλλά πέρα από αυτό, μπορεί να είναι αποτέλεσμα της επίκλησης αληθινών γεγονότων ή αμοιβαία αποδεκτών ηθικών κανόνων. Άρα και στη διαπραγμάτευση, ειδικά αν τη σκεφτούμε στην καθημερινότητά μας, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη ρητορική για να καταλάβουμε τι μπορεί να πει στην άλλη πλευρά. Εκεί θα καταλάβουμε ότι μπορούμε να πάμε πολύ συχνά πέρα από το win-win, στον χώρο της ηθικής και της αλήθειας, για να δούμε πώς μπορούμε να φτάσουμε σε μια πιθανή συμφωνία.